Μαρουλάκι. Φύτεψα μαρούλι. Φύτεψα κολοκύθα. Κολοκύθι. Φύτεψα ρακά. Αρακάς. Και μαϊντανό. Φύτεψα σέσκου. Σέσκουλο. Μαϊντανό. Μαϊντανό. Φύτεψα σπανάκι. Ωραία. Και τι θα τα κάνετε όλα αυτά? Δεύτερη ερώτηση. Τι θα τα κάνετε όλα αυτά? Θα τα φάμε. Θα τα φάμε. Πριν τα καλλιεργήσουμε. Θα τα καλλιεργήσουμε. Και πού θα τα καλλιεργήσουμε? Στο σχολείο. Για ποιο λόγο? Οι σπόροι είναι βιολογικοί σπόροι και αφορούν φυτά της ελληνικής χλωρίδας. Δεν είναι δηλαδή. Έτσι είναι δικά μας φυτά. Το πούμε αρακάς ήταν στο Μαρκόπουλο, Αττικής. Και το τσιγάρο χαρτί την έχασες, την ξέχασες, τη χαρίσες αλλού. Ήτανε τότε που έσπασε το μεσιανό